Χαίρομαι πάρα πολύ. Αλήθεια το λέω. Και θα καθίσεις εδώ μέχρι? Θα μείνω μέχρι την επόμενη Τετάρτη. Θα φύγω μετά τα βραβεία. Μετά τα βραβεία τα Ματάου Φικαρό. Ναι. Έρχεσαι συχνά εδώ? Προσπαθώ να έρχομαι συχνά. Συνήθως αυτό το συνδυάζουμε με τη δουλειά. Δεν θυμάμαι την τελευταία φορά δηλαδή, που ήρθα για διακοπές ή για κάτι άλλο. Θα ήθελα να έρχομαι πιο συχνά. Και εγώ να φέρω και τα παιδιά μου. Δηλαδή, πιάνω τον εαυτό μου με τον μεγάλο μου τον γιο που τον στέλνω πολύ συχνά στην Κύπρο. Έρχεται και ασυνόδευτος με τα αεροπλάνα μόνος του από 5-6 χρονών. Σε συγγενείς δικούς σας? Ναι, ναι, βέβαια. Ο οποίος και μιλάει και πάρα πολύ ωραία κυπριακά και μια χαρά. Στα πιο μικρά δεν τα έχω συνηθίσει έτσι. Μάλιστα η κόρη μου μικρή που είναι 2,5 τώρα δεν έχει έρθει ακόμα στην Κύπρο. Ενώ έσπευσα στον πρώτο και τον έφερα πριν καν σαραντήσει. Ναι. Είναι λάθος μου αυτό. Αυτό μου λέει και ο πατέρας μου το μεσημέρι που βρεθήκαμε. Και έχει και δίκιο. Δηλαδή θα πρέπει να. Η ρίζα τους. Ναι, κοιτάξτε, τα παιδιά τα μικρά τώρα η μισή είναι Κύπροι και η μισή Θεσσαλονικής. Οπότε πρέπει να τους κάνω γύρεκα τόσο. Ταξιδεύετε γενικότερα? Ταξιδεύω, ναι, και με τα παιδιά μαζί τις περισσότερες φορές. Γιατί πιστεύω ότι πρέπει να βλέπουν πράγματα. Ακόμα και αν δεν μπορούν να τα κατανοήσουν, καταγράφονται μέσα στο μυαλό τους. Πρόσφατα, λίγο πριν τις γιορτές, τους πήγα σε μία έκθεση αρχιτεκτονικής στην Βενετία. Τώρα μου πεις τι θα καταλάβουν Όχι, συμφωνώ. Και όμως τους έμεινε. Και είναι μικρά, είναι 2 και 4 τα μικρά. Ας βλέπουν τις μακέτες, κάτι θα τους μείνει. Είναι αυτό το ερέθισμα που μεγαλώνοντας θα το ψάξουν περισσότερο. Θα ξυπνήσει κάποια στιγμή μέσα τους, εγώ αυτό πιστεύω. Αυτό καταγράφεται και ξυπνάει με οποιαδήποτε μορφή. Δυστυχώς εγώ δεν είχα αυτή την ευχέρεια όταν ήμουν στην ηλικία αυτή, ούτε και σε πιο μεγάλη ηλικία. Από την Κύπρο έφυγα για πρώτη φορά. Στην ουσία, όταν πήγα να σπουδάσω στην Αμερική. Εντάξει, μπορεί να έκανα 1-2 ταξίδια προηγουμένως στην Ελλάδα, αλλά Ελλάδα και Κύπρος είναι το ίδιο πράγμα, έτσι. Δεν έχουμε πολύ μεγάλες διαφορές στην εικόνα που μπορεί να προσλαμβάνει ένα παιδί. Είναι ωραίο τα παιδιά μας να βλέπουν πράγματα. Είναι ωραίο να τα παίρνουμε, όχι, ωραίο είναι το τσίρκο. Και εγώ τα πάω στο τσίρκο, ωραίο είναι. Αλλά να τα παίρνουμε και σε μια έκθεση, να τους βάζουμε να πούνε και όλα τη μουσική. Ωραίο είναι και το λαϊκό. Ωραίο είναι και το μοντέρνο, ωραίο είναι και το κλασικό. Δηλαδή πρέπει το παιδί από μόνο του να πάρει ένα. Να αποφασίσει σιγά-σιγά. Προς το παρόν δεν είναι σε θέση να αποφασίσει, κατά την άποψή μου. Πρέπει να του δίνει τροφή. Και κάποια στιγμή θα έχει μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Αγαπάς πολύ τα παιδιά σου? Τα αγαπάω πάρα πολύ. Ναι, πάρα πολύ τα αγαπάω. Δεν τα βλέπω πάρα πολύ συχνά. Πάρα πολλές ώρες την ημέρα, δηλαδή τον τελευταίο καιρό ειδικά. Αλλά να σας πω κάτι. Πέρασα και μια περίοδο αεργίας, όχι ανεργίας. Ήταν δηλαδή από επιλογή μου το να μην κάνω τίποτε, τουλάχιστον όσον αφορά στο επάγγελμα που με ξέρει πολλοί κόσμος, το επάγγελμα του μουσικού συνθέτη. Οπότε η τελευταία μου δισκογραφική δουλειά ήταν το 2005 με το δίσκο που έκανα στη Μαρινέλα. Μάλλον όχι, έκανα και ένα τραγούδι μετά στην Άννα Μούσκου τον Ιανουάριο του 2006 και αυτό ήταν. Και πνίγηκα, συγγνώμη. Έχουμε νεράκι. Να πιω και νερό. Ευχαριστώ.